Πιάσαμε ήδη, αλλά θέλω η κάμερα να στραφεί προς τον νεοφερμένο. Έχουμε γίνει 6, μάλλον συνολικά 7. Αυτός είναι λοιπόν, είναι ο Σάκης ο Καρακώστας και ήρθε το βιολί στην παρέα μας. Γιατί χωρίς βιολί η ορχήστρα νιώθει αρκετά έτσι ημιτελής. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Λοιπόν, θα τους παρουσιάσω μια φορά ακόμη γιατί νομίζω ότι το αξίζουν, είναι όλο δικό τους. Ο Παναγιώτης ο Τουρνάς είναι δίπλα μας, με μια φωνή μοναδική. Εγώ επειδή ασχολούμαι με τις φωνές, κυρίως παλιότερα με το ραδιοφωνικό ζητούμενο, νομίζω ότι είχα καιρό να ακούσω τόσο αποδοτική φωνή, με τέτοια μουσική εφράδια, τέτοια άρθρωση. Φαντάζομαι ότι συμφωνείτε απολύτως και μάλιστα, προσέξτε, δεν υπάρχουν μικρόφωνα. Ό,τι βγάζει η ατμόσφαιρα είμαστε εδώ πέρα. Δεν είμαστε καλωδιωμένοι, δεν είμαστε με τα όργανα σε ένα κεντρικό ηχογόνο το οποίο τέλος πάντων θα αναμεταδώσει. Τίποτα απολύτως. Λοιπόν, δίπλα βρίσκεται ο Παναγιώτης ο Κάιτατσης στο ούτι, ο Δημήτρης ο Χρυσόπουλος στο κλαρίνο, ο Νίκος ο Σιδηρόπουλος στο λαούτο και ο Γιάννης ο Γρέκος στο ακρουστά και όπως είπαμε, εκεί απέναντί μου ακριβώς, ο Σάκης ο Καρακώστας νεοφερμένος στο βιολί. Σάκη, εσύ από πού είσαι, από την Κατερίνη? Από τη Λαμία είσαι, μάλιστα. Έχουμε κάνει ήδη ένα τρίγανο μέσα στην ελληνική επικράτεια. Ωραία. Και είναι, συγγνώμη που σας διακόπτω, θα είναι και ένα ακόμα παιδί, ναι, τον Πειραιά, ο Στάθης ο Κουτούζος, που είναι και αυτό στην παρέα μας, απλώς δεν μπόρεσε να είναι σήμερα εδώ. Μάλιστα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε τώρα από αυτό. Βρεθήκατε στην Κατερίνη για ποιο λόγο? Με αφορμή μια συναυλία που θα πραγματοποιηθεί το Σάββατο, στις 9 του μηνός. Ήρθατε για συναυλία? Για συναυλία, ναι. Και θα κάνετε μόνο μία και μοναδική? Μία και μοναδική.